Το αγριμόνιο είναι γνωστό και με τις κοινές ονομασίες ως αργεμόνι, ευπατόριο, φωνόχαρτο, ασπροζάκι, αγριμιά και ασπροξάνι. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες τοπικές ονομασίες και αν κάποιος κάτι γνωρίζει, ας αφήσει ένα σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Η βοτανική ονομασία είναι αγκριμόνια ευπατόρια και η ελληνική ονομασία είναι αγριμόνια ή ευπατόρια. Το αγριμόνιο φυτρώνει σε ηλιόλουστα μέρη, δίπλα σε φράχτες, στις άκρες αγρών, μονοπατιών και δασών, καθώς και κοντά σε χέρσες εκτάσεις και χαλάσματα. Η ταξιανθία του αποτελείται από μικρά κίτρινα άνθη σε λεπτούς μίσχους υπομορφή σταχιού. Όλο το φυτό είναι καλυμμένο με απαλό χνούδι. Τα φύλλα που είναι κοντά στο έδαφος έχουν συχνά μήκος 10 εκατοστά και είναι πτεροειδή. Το φυτό μπορεί να φτάσει και τα 80 εκατοστά ύψος. Συλλέγεται την εποχή της ανθοφορίας του από τον Ιούνιο μέχρι τον Αύγουστο. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι τανίνες, γλυκοσίδια, πικροί παράγοντες, νοικοτηνικό οξύ, σίδηρος, βιταμίνες B και K, αιθέριο έλαιο. Μέρη του φυτού με δραστικές ουσίες είναι τα υπέργεια τμήματά του. Το αγριμόνιο έχει σπουδαίες θεραπευτικές ιδιότητες για τις φλεγμονές του λαιμού και του στόματος. Θυμηθείτε το σε περιπτώσεις αμυγδαλίτιδας, προβλημάτων του φάρυγγα, αφθών, μυκητιάσεων ή φλεγμονών του βλενογόνου της στοματικής κοιλότητας. Είναι διουρητικό για όσους υποφέρουν από τα νεφρά με πέτρες και κρίσεις κολικών. Είναι αποσυμφορητικό σε φλεγμονές, π.χ. αμυγδαλίτιδα, λαρυγγίτιδα και σε βήχα και συνάχη. Είναι και αντιδιαβητικό, αντιπυρετικό, αντιεμετικό, τονωτικό, ανθελμινθικό, καταπολεμά το άσθμα, την ημικρανία, τη δυσπεψία, τη δυσεντερία, τη διάρρεια, τη διόγκωση του σπλήνα, την υπατήτιδα, τη λευκοματουρία, τη χρόνια φαρυγγίτιδα και τη φυματίωση. Στυπτικό, βοηθάει στην επούλωση πληγών, διαλύει τα αποστήματα και συνιστάται να πλένουμε τα τσιμπήματα εντόμων, τα δαγκώματα φυδιών και όταν θέλουμε να βγάλουμε ένα αγκάθι από το δέρμα μας. Είναι ήπιο γιατρικό, ιδανικό για τη διάρρεια, ιδιαίτερα σε βρέφη και παιδιά. Η μητέρα που θυλάζει μπορεί πίνοντας το ίδια να το δώσει στο βρέφος. Φτιάξτε έγχυμα με ένα κουταλάκι αγριμόνιο σε 1/4 του λίτρου βραστό νερό. Αφήστε το για λίγο να βγάλει τις ουσίες του. Το βάμα είναι πιο δραστικό και ξηραντικό από το έγχυμα και αποτελεσματικό σε καταστάσεις με περίσσια φλεγμάτων ή βλένες. Χρησιμοποιήστε το για την κιστίτιδα, τις λοιμώξεις του ουροποιητικού, τη βροχίτιδα και τη βαριά αιμινορροϊκή αιμορραγία. Το κατάπλασμα από τα φύλλα βοηθά στην ημικρανία. Χρησιμοποιήστε το έγχυμα για πληγές, ερεθισμούς, έκζεμα και κυρσώδη έλκη κάνοντας πλύση. Χρησιμοποιήστε αραιό έγχυμα 10 γραμμάρια βοτάνου σε 500 ml νερό για την επιπεφικίτιδα κάνοντας πλύση στα μάτια. Χρησιμοποιήστε το έγχυμα για τον ερεθισμένο λαιμό και τη ειρηνική καταρροή κάνοντας γαργάρα. Στην Κίνα πίνουν το αθέψιμα για τη βαριά αιμορραγία της μήτρας, το αίμα στα ούρα, την δυσεντερία και τα παράσιτα του πεπτικού. Ουλιάστε ένα βαμβάκι στο αθέψιμα και βάλτε το κομπρέσα στους δοθήνες. Κρυώστε και στραγγίστε το αφέψιμα και χρησιμοποιήστε το για την τριχομονάδα του κόλπου. Για διαταραχές του ύπατος αναμίξτε 100 γραμμάρια αγριμόνιο
100 γραμμάρια γάλαιο και 100 γραμμάρια ασπερούλα. Χρησιμοποιήστε ένα γεμάτο κουταλάκι για ένα φλιτζάνι νερό. Αφήστε το για λίγο να βγάλει τις ουσίες του. Το αγριμόνιο, χάρη στις στυπτικές και θεραπευτικές του ιδιότητες, είναι ένα από τα πιο πολύτιμα βότανα. Ένα φλιτζάνι αγριμόνιο 3 φορές την ημέρα είναι φάρμακο για τη διόγκωση της καρδιάς, του στομάχου και των πνευμόνων, καθώς και για τις διαταραχές των νεφρών και της ουροδόχου κίστεως, αν λαμβάνετε τακτικά για κάποιο χρονικό διάστημα. Η αληφή του αγριμόνιου, που χρησιμοποιείται με τρόπο παρόμοιο με της καλέντουλας, είναι χρήσιμη σε περιπτώσεις κυρσών και πληγών των κάτω άκρων. 2 γεμάτες χούφτες από ψιλοκομμένα φύλλα, άνθη και στελέχη σε 260 γραμμάρια λίπος. Οι γαργάρες με τσάι αγριμόνιου καθαρίζουν τη φωνή για όσους τραγουδούν ή δίνουν δημόσιες ομιλίες. Τα φύλλα του είναι εξαιρετικά για την ανεμία και τις πληγές και χρησιμοποιούνται με επιτυχία στους ρευματισμούς, στο λουμπάγκο, στα πεπτικά προβλήματα, στην κύρωση του ύπατος και στις παθήσεις της σπλήνας. Πίνετε μέχρι 2 φλιτζάνια ημερησίως. Μουλιάστε ρίζα του φυτού σε νερό και πιείτε το για να ανακουφιστείτε από τη δυσκολιότητα και να τονώσετε το σηκώτη. Για τις ημικρανίες, τις νευρίτιδες και τις θλάσσεις κάνετε ζεστά καταπλάσματα. Μερικά φύλλα αγριμόνιου στο νερό του μπάνιου ανακουφίζουν ένα πονεμένο από μεγάλη κούραση κορμί. Για την κιστίτιδα ρίξτε 800 ml νερού πάνω από 20 γραμμάρια μαλλιά καλαμποκιού και 2 κουταλιές της σούπας ψιλοκομμένα κοτσάνια αγριμόνιου. Βράζετε για 5 λεπτά. Πιείτε 2 μέρες από ίδια ποσότητα. Επειδή το βότανο είναι στυπτικό, μην το πάρετε αν υποφέρετε από δυσκολιότητα. Η ιστορία αυτού του βοτάνου, όπως και πολλών άλλων, πάει πίσω στο μακρινό παρελθόν μέχρι και τους αρχαίους Αιγύπτιους. Στην Αίγυπτο, σύμφωνα με ένα πάπυρο 26 αιώνων πριν την κοινή μας χρονολογία, το χρησιμοποιούσαν σε ασθένειες των ματιών. Ο Διοσκουρίδης βάφτισε το αγριμόνιο Ευπατόριο για να τιμήσει τον βασιλιά του Πόντου Μηθριδάτη, τον Ευπάτορα, που είχε πολλές γνώσεις βοτανοθεραπευτικές. Τα χρόνια εκείνα το χρησιμοποιούσαν στις ασθένειες του ύπατος και για να θεραπεύσουν τα δαγκώματα φιδιών. Αργότερα η λαϊκή θεραπευτική χρησιμοποίησε το αγριμόνιο για την επούλωση ανοιχτών πληγών. Στις μέρες μας χρησιμοποιείται σε χρόνιες κολοκυστίτιδες που συνοδεύονται από ξυνήλες του στομάχου, αλλά και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.